Καλημέρα σας από τα καραβάνια Ζήσης. Η νέα προσθήκη στη σειρά των αυτοκινημένων τροχοσπίτων μας. Το Knaus Weinsberg Excursion Van βασίζεται σε ένα Volkswagen Bulli TAF 6,1 με κινητήρα 2.000 κυβικών, 150 ύπους, 7τάχυτο αυτόματο σασμάν και φυσικά 10 χρόνια εγγύησης στεγανότητας από το εργοστάσιο. Τα εξωτερικά χαρακτηριστικά του οχήματος περιλαμβάνουν μήκος 5,88 μέτρων, φάρδος 2,16 μέτρων και ύψος 2,95 μέτρων. Είναι εξοπλισμένο με πανορομική οροφή, 17 ρεζάντες αλουμινίου, τέντα μαρκίζα από την Dual, βάση για δύο ποδήλατα Tuel. Επίσης έχει αποθηκευτικό χώρο στο πίσω μέρος, με πρόσβαση από δύο πλευρές, χώρο για φιάλε προπανίου, τεπόζιτο καυσίμου 70 λίτρων, τεπόζιτο καθαρού νερού 65 λίτρων και τεπόζιτο χρησιμοποιημένων νερών 58 λίτρων. Στο εσωτερικό, το Weinsberg Excursion Van εντυπωσιάζει με μια πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα, ψυγείο 90 λίτρων με κατάψυξη και το προηγμένο σύστημα Combi 4 Diesel για θέρμανση και ζεστό νερό. Εξαιρετικά λειτουργικό, το Excursion Van διαθέτει δύο διπλά κρεβάτια που μπορούν να φιλοξενήσουν άνετα 4 ενήλικες. Το μπάνιο του είναι πλήρως εξοπλισμένο με ντουζιέρα και χημική τουαλέτα. Ενώ το άνετο καθιστικό μπορεί να φιλοξενήσει 4 άτομα και διαθέτει ακόμη και τηλεόραση με κεραία της Oyster για επιπλέον ψυχαγωγία. Στην καμπίνα του οδηγού διαθέτει αρκετά χρήσιμα χαρακτηριστικά, όπως τα χειριστήρια στο τιμόνι και το cruise control, η οθόνη αφής με υποστήριξη για Apple CarPlay και Android Auto, ενώ επίσης τα καθίσματα διαθέτουν δερμάτινη επένδυση.